Γεια σας. Γεια σας. Είναι μέσα η κυρία Ζωή. Είστε καλά? Γεια σας, Ανδρέας. Πείτε μου ότι είσαστε η Πάολα. Ναι, η Πάολα. Η τραγουδίστρια. Ναι, αυτή. Ξανά wow. Γιατί wow? Γιατί φτανός. Τι είναι? Πτανός. Πολλά πτανός. Κάτι πριν άνοιξε την πόρτα και... Γεια σας. Γεια σας. Είναι μέσα η κυρία Ζωή. Γεια σας, Ανδρέας. Πείτε μου ότι είσαστε η Πάολα. Ναι, η Πάολα. Είναι λίγο προβληματικός ο φίλος μου, γι' αυτό sorry. Ψάχνω την κυρία Ζωή. Εδώ μένει. Α, η Ζωή, εδώ μένει, εδώ, δηλαδή όχι εδώ ακριβώς εδώ, ενώ εδώ, μένει από πάνω μας, από πάνω μας. Από πάνω σας? Εννοείς τον πάνω όροφο. Α, ωραία, ευχαριστώ. Να σας πάω εγώ. Όχι, εγώ θα σας πάω, γιατί ξέρετε, η Ζωή είναι πάρα πολύ φίλη μου, δηλαδή έχουμε μια σχέση περίπου εμείς με τη Ζωή, δηλαδή η Ζωή είναι... Πάμε. Να τελειώσει το παιδί. Μέχρι να τελειώσει το παιδί θα μας φύγει η Ζωή. Αντρέας, χάρηκα πάρα πολλά. Κι εγώ. Πάμε. Πάμε. Θα σε σφάξω, ρε! Μα εκτός αν δεν ακούει, γιατί ήταν εδώ πριν. Καλά, δεν πειράζει, θα ξανάρθω. Όχι, πού να ξανάρθετε, να φύγετε και να ξανάρθετε. Τι να κάνω. Να κατεβείτε κάτω στο διαμέρισμα μας, να κάτσετε λίγο, να σας κεράσουμε κάτι. Ευχαριστώ, είσαι πολύ ευγενικός. Ναι, το έχω αυτό. Και χιούμορ έχεις. Ο Ανδρέας Χιούμορ, το ωραιότερο ανέκδοτο που άκουσα τον τελευταίο καιρό. Ο Ανδρέας Χιούμορ, μια Πάολα, έχετε πολύ χιούμορ. Κάτι γίνεται μέσα στους δυο. Είναι συγκάτοικος μου. Ξέρετε, δεν είναι και πολύ καλά το παιδί. Συγχωρέστε. Πώς σε λένε? Μιχάλης και είμαι μεγάλος θαυμαστής σας. Το αμαρτωλό, το χειλάκι σου. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Εντάξει, τότε λοιπόν να πηγαίνω. Όχι, να πάμε κάτω στην καφετέρια. Την έχει ένα δικό μας παιδί, φίλος. Η Ζωή κάπου εδώ κοντά θα είναι, κάπου θα πετάχτηκε. Ναι, με τις πελάρες που είπες μπορεί να σηκώθηκε να φύγει μια για πάντα. Τι σας έλεγα, δεν μπορώ να κάνω. Να μου είπες? Τίποτε. Λοιπόν, θα μου κεράσει και εδώ τον καφέ που λέγαμε. Αλίμονο, κυρία μου Πάολα, αλίμονο να σας... Μη με λες κυρία, Πάολα σκέτο. Εντάξει, Πάολα σκέτο. Σκέτο με λίγο γάλα. Αμέσως. Φωτίστηκε το πρόσωπό σου. Θα σου πω μετά το α. Κυρία Πάολα, μεγάλη μας τιμή που είστε εδώ. Τι λέτε, ο κύριος? Κώστας, ο ιδιοκτήτης της πολυκατοικίας και της καφετέριας. Μάλιστα. Πάει Μαριάννα. Πού πάει? Τίποτα, τα δικά μου, μόνη μου μιλάω εγώ. Τόνι μου, φέρνεις μας τον καφέ στο τραπεζάκι απέναντι, σε παρακαλώ. Πώς το είπατε αυτό? Εννοώ ο Ανδρίκος. Πολύ καλό παιδί είναι ο Ανδρίκος μας. Φαίνεται. Ναι, πώς δεν φαίνεται. Κουσού ρε. Πάμε Παόλα μου. Ευχαριστώ. Ορίστε, χάλια, οι 3 σωματοφύλακες. Κάτσε εσύ εδώ που κάθεσαι. Εγώ θα τον πάω τον καφέ. Ορίστε, το φραπεδάκι σας, Σε λίγο ανεβαίνω, Ζωή μου. Είμαι κάτω στην καφετέρια. Ναι.
Γνώρισα και τα παιδιά τα δικά σου εδώ, τον Αντρέα και... Μιχάλης. Μιχάλης. Ναι, συγγνώμη, Μιχάλης. Και με κερνάνε καφέ. Κώστας, εγώ σας κερνάω καφέ. Εντάξει, σε λίγο ανεβαίνω. Ξέρετε, κυρία Πάολα, μου αρέσει πάρα πολύ να σας ακούσω να τραγουδάτε. Να έρθετε στο μαγαζί να με δείτε. Απόψε. Τι? Απόψε το βράδυ. Λύσαξες πια, Τι? Μαριάννα! Τι Μαριάννα? Μαριάννα, τσίκι σπάστα και τα πληρώνω εγώ. Της αρέσει αυτό το τραγούδι της Τζενούλας. Τζενούλα, πήγαινε φέρε να πιούμε κάτι, θα την βάλουμε το φραπέ. Φέρε και ένα ουζάκι. Θα πείτε μαζί μας ένα ουζάκι. Αχ, τι μου κάνετε τώρα. Τι σας κάνω. Ξέρετε, μου αρέσει πολύ το ουζάκι, αλλά περιμένει και η ζωή πάνω. Έχουν ραντεβού για τα μαλλιά. Άστα τα μαλάκια σου ανακατωμένα, μια χαρά είναι. Είναι ανακατωμένο. Όχι, αυτές ανακατώνεις στο και εγώ. Σιω, κύριε Κώστα, σιω. Ναι, ως γεγονός κύριε Κώστα, έφκανε και το σινί και το παλούτσι. Δηλαδή, ρε. Τίποτε. Τέλος πάντων, πάω εγώ πάνω στη ζωή. Να της πω ότι εδώ πίνετε ένα νουζάκι και ότι θα έρθετε μετά επάνω. Θα έρθετε επάνω. Πολύ ωραία, Μιχάλη, μου σε ευχαριστώ. Παιδί, μια ποικιλία με ουζά. Γιατί ρε θεία, γιατί σου αρέσει και να με φαρμακώνεις. Δεν βλέπεις το χυλάκι μου που τρέμει. Τι κάνει το χιλάκι σου? Τρέμει το χυλάκι μου. Ποιο? Το αμαρτωλό. Το αμαρτωλό, το χυλάκι